Επιτέλους γαμώ το αντιμουνί μου, τελειώσαμε τη χέστρα του εθνικού στάρ. Τώρα μένει μόνο να καθαρίσουμε το τσιρλιό του. Πάω να φέρω τις μαλακίες. Γαμώ την παναγία. Μπάσταρδο, τώρα με έχει στολώσει άσχημα γαμόμανο. Αχ, αχ. Πάω πάνω να το βάλω αυτό για να μην στο βάλω στον πάτο. Ορίστε, και τώρα θα του πω ότι παράγγειλα μια σπάνια μαλακία και θα του το χρεώσω 1000 ευρώ. Έχει σφινώσει μια κουράδα μέσα. Πρέπει να είναι του Ανδρέα Ευαγγελόπουλου του Εθνικού Σταρ. Θα προσπαθήσω να τη βγάλω. Εντάξει Ρόζα, τελείωσα, βάρεσα και μια μαλακία και είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Ξέρεις Ρόζα, σκέφτομαι πως μπορώ να φτιάξω μια ντρομπέτα με αυτό το σωλήνα. Μια τρομπέτα. Ναι, ακριβώς, μια ντρομπέτα. Θα φτιάξω μια ντρομπέτα και θα τη βάλουμε κρυφά στον κόλο του Εθνικού Σταρ όσο κοιμάται. Γιατί?